Δεν γίνεται τίποτα. Αυτή η κόλλα που ήταν ελικόπτερα, Για μότο μου πήρες τις φοιτιές από πριν πλάκα, δεν έχουμε πάρει κανένα για την Κοζαμβίκη, την πουλάς μόνο 80 ευρώ μαλάκα το γραμμάριο να δουλεύει τώρα, είναι κατάσταση αυτή. Πώς να την πληρώσω, να τα παράσω. Δικό παρακάτω, τι πήρα από τον αρχικό, Την πέσουμε και τη σκάτα πέσεις εδώ πέρα πλάκα και τα δω του μίξεις πάρει όλα τα πράγματα. Πού τι αγωγείς νομίζω τα. Καταβούμε. Τι τα φέρει, ηρέμησε. Τι να πούμε, παίξε εδώ πέρα. Αυτή η δουλειά δεν πάει καθόλου καλά με γράμμα του Μουνί. Σε τι έχει ο Ράγκερ τα γεμά. Θα καθαρίσουμε σε πάρα την πέτρα να μένεις εδώ. Μην επηρεάζουμε, μας έχουν καθαρίσει. Καλά ρε κόλλεψα ρε, πού τον έκανες την κόκα. Από τα ζωνιανά. Τα ζωνιανά ρε. Όχι μαθώ! Δεν μαθώ! Καθένα πλάκα μου! Δεν με θυμάται! Μίλα ρε, στα ζωνιανά. Είσαι χάι. Όχι! Θυμάται! Δεν με θυμάται! Σαν αδερφούλα χτυπάς. Όχι! Και τη τιμητική. Εγώ τις 20 μέρες τιμητική θα τις πάρω από την... Δεν έχεις 20 μέρες τιμητική ρε κολόψαρο. Συζητή κάτω πολύ. Μίλα ρε! Μίλα το παιδό ρε! Κολόψαρο, μίλα! Κολόψαρα. Γιατί ο παλιός είναι αλλιώς.